Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το τεύχος 122 από το θωρηκτό Bismarck της κασέτης Νέα 200. Στο τεύχος 122 έχουμε να φτιάξουμε το μηχανισμό που περιστρέφει τις τρεις προπέλες. Θα ξεκινήσουμε βάζοντας δύο περιβλήματα. Μπαίνουν εδώ σε αυτό το σημείο, στο κάτω μέρος του σκάφους. Είναι δεξιά και αριστερά, όπως βλέπετε σε αυτά τα δύο σημεία. Και εδώ πρέπει να προσέξουμε βέβαια να τα βάλουμε σωστά, γιατί γράφουν right και left. Αυτό θέλει προσοχή μόνο όταν το τοποθετήσουμε. Μετά μόλις τα βάλουμε στη θέση τους, θα τα βιδώσουμε με δύο βίδες. Αυτός ο μηχανισμός, όπως θα δείτε και στη συνέχεια που υπάρχει σε αυτό το τεύχος, έχει πολλά γρανάζια και πρέπει να προσέξουμε στην τοποθέτησή τους να μην τα μπερδέψουμε και κάνουμε λάθος και μετά δεν θα λειτουργεί σωστά ο μηχανισμός. Όπως είπαμε, βιδώνουμε αυτά τα δύο περιβλήματα, καταρχήν στο κάτω μέρος του σκάφους. Εντάξει, τώρα τα βιδώνω για να σας τα δείξω, αλλά αργότερα όλο αυτό το μηχανισμό θα τον ξαναβγάλω πάλι, γιατί πρέπει να φτιάξω το σκάφος. Λοιπόν, όπως βλέπετε, βάλαμε αυτά τα δύο περιβλήματα. Το επόμενο είναι να βάλουμε τρία μικρά γρανάζια. Είναι αυτά εδώ. Βάλουμε ένα δεξιά, ένα αριστερά, μέσα αυτά τα περιβλήματα και ένα στο κέντρο. Πάνω σε αυτή εδώ την υποδοχή της στρογγυλή που έχει αυτός ο σύνδεσμος. Είναι σε αυτό το σημείο. Κατόπιν μόλις το πω, με τα δόντια βέβαια να είναι προς την πάνω πλευρά, όταν τα βάλουμε αυτά τα τρία μικρά γρανάζια. Τώρα το επόμενο που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε δύο βάσεις στήριξης που πάνω τους στηρίζεται όλος ο μηχανισμός. Που είναι αυτές εδώ, οι βάσεις στήριξης, και πατάνε σε τρία σημεία και αυτές στο κάτω μέρος του σκάφους. Είναι 1, 2, 3 σημεία που πατάνε από κάθε πλευρά. Θα τις βάλουμε και αυτές στις θέσεις τους. Αυτές βιδώνουν οι βάσεις με τρεις βίδες η κάθε μία. Τώρα θα βάλω από μία βίδα για να μείνουν στη θέση τους αυτά τα στηρίγματα. Θα δείξουμε μετά στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Βάλαμε και αυτές τις δύο βάσεις στήριξης όλου του μηχανισμού και τώρα θα συνδέσουμε κάποιους μεταλλικούς άξονες που στην άκρη έχουν από ένα μικρό γρανάζι. Είναι αυτοί εδώ. Θα βάλουμε έναν σε κάθε μία προπέλα. Εδώ πρέπει να προσέξουμε αυτή η τρύπα που έχουν αυτοί οι άξονες οι μεταλλικοί να είναι προς την πάνω πλευρά, όπως και εδώ στο σηματόσυνο της προπέλας αυτή η flat πλευρά να είναι πάλι προς τα πάνω, να κοιτάζει. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να περάσουμε
αυτό το μεταλλικό κομμάτι της προπέλας μέσα από τον άξονα και μετά θα το βιδώσουμε με μία βίδα για να κρατηθεί όλο αυτό στη θέση του. Όπως βλέπετε βιδώσαμε το ένα μεταλλικό άξονα και τώρα θα βάλουμε και τους άλλους δύο και θα συνεχίσουμε μετά. Λοιπόν, όπως βλέπετε βάλαμε αυτούς τους τρεις μεταλλικούς πύρους και πιάσαμε τα σηματόσκηνα από τις προπέλες. Τα βιδώνουμε με μία βίδα το κάθε πύρος, το σηματόσκηνο από τις προπέλες. Και τώρα θα βάλουμε τρεις σφιχτήρες που μπαίνουν σε αυτά τα σημεία και συγκρατούν τους πύρους στη θέση τους, προσέχοντας όταν βάλουμε τους σφιχτήρες να κουμπάνε τα δύο γρανάζια, αυτό που έχουμε βάλει κάτω το μικρό και το άλλο που έχει πάνω ο πύρος, να ενώνονται μεταξύ τους. Και αυτά θα τα βιδώσουμε το καθένα με δύο βίδες. Είναι αρκετά πολύπλοκος αυτός ο μηχανισμός που έχει φτιάξει η Hasset εδώ για τις τρεις προπέλες και ελπίζω να λειτουργεί και όλα στο τέλος. Εδώ να πω ότι εγώ σε όλα τα γρανάζια, όπως έχουμε κάνει και σε όλα τα προηγούμενα, έχω βάλει γράσο για να κινούνται πιο εύκολα οι μηχανισμοί και να κάνουν λιγότερο θόρυβο. Βάλουμε και τη δεξιά τώρα, στη βάση κράτησης, την αριστερή μάλλον, τη δεξιά τη βάλαμε. Πρέπει να βρούμε που βιδώνει σωστά αυτή. Εδώ γιατί δεν εφαρμόζει σωστά και θα επιστρέψουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το τεύχος 122 από το θωρηκτό μπίσμα της Hasset στην 1200. Εδώ δεν μπορούσα να βιδώσω την πλαστική βάση κράτησης αυτού του μεταλλικού πύρου, επειδή έπρεπε να τραβήξω λίγο πιο μπροστά, δεν το είχα τραβήξει σωστά το σηματόσκηνο από την αριστερή προπέλα. Όμως βάλαμε στους δύο μηχανισμούς αριστερά και δεξιά και τώρα θα βάλουμε και την τρίτη στο κέντρο. Πρώτα θα βάλουμε και αυτό εδώ το πλαστική βάση που μπαίνει εδώ και αυτή σε αυτό το σημείο. Μετά θα τραβήξουμε μπροστά το σηματόσκηνο της προπέλας, να πατήσει σωστά στο μηχανισμό, στη βάση αυτή μάλλον, και θα το πιάσουμε και αυτό από την πάνω πλευρά, μια αντίστοιχη βάση. Θα τη βιδώσουμε και αυτή με δύο βίδες. Εδώ προσέξτε να μην κάνετε λάθος με τις βίδες, γιατί έχει άλλες που όσους βιδώνουν πάνω σε μέταλλο είναι αυτές οι μεταλλικές και οι υπόλοιπες βιδώνουν σε πλαστικό είναι αυτές οι μαύρες, τα πλαστικά κομμάτια. Βάλαμε και αυτή τη βάση στήριξης, πάνω συγκράτησης είναι αυτές οι βάσεις, οι τρεις είναι η βάση συγκράτησης των μηχανισμών. Ωραία, και τελειώσαμε τώρα και με αυτούς τους τρεις μεταλλικούς άξονες. Και τώρα το επόμενο στάδιο είναι να βάλουμε το μοτέρ στο κάτω περίβλημα του μηχανισμού και να το βιδώσουμε πάνω σε αυτές τις βάσεις που έχουμε βάλει εδώ δεξιά και αριστερά.
Τώρα θα συνεχίσουμε βάζοντας το κάτω μέρος του περιβλήματος όλου του μηχανισμού με το μοτέρ που είχαμε πάρει στα προηγούμενα τεύχη και θα το βιδώσουμε με δύο βίδες και μετά όλο αυτό θα το στηρίξουμε πάνω σε αυτές τις δυο βάσεις που βάλαμε πιο πριν. Αυτό όλο στηρίζεται με 4 βίδες πάνω εδώ σε αυτές τις δύο βάσεις. Συνεχίζουμε την κατασκευή του μηχανισμού που θα κινείται στις προπέλες του πλοίου. Βάλαμε, όπως βλέπετε, το κάτω περίβλημα του όλου του μηχανισμού και τώρα θα προχωρήσουμε να βάλουμε κάποιους μεταλλικούς άξονες που μπαίνουν εδώ. Θα βάλουμε σε αυτές τις τρεις υποδοχές, ένα είναι δεξιά, ένα αριστερά. Προσέξουμε να πατήσουμε σε αυτό το γρανάζι που είχαμε βάλει κάτω, σωστά να μπουν μέσα στην υποδοχή που έχει, και το αυτός που είναι πιο μακρύς θα μπει εδώ στο κέντρο. Πάλι θα προσέξουμε να πατήσει σωστά κάτω στο άθροισμα που έχει τα τρία μικρά αυτά γρανάζια που βάλαμε στην αρχή. Θα πατήσει σωστά αυτοί οι άξονες. Και τώρα στις δύο υπόλοιπες θέσεις που μένουν κενές θα βάλουμε δύο άλλους μεταλλικούς άξονες κυλινδρικούς. Ένα είναι εδώ και ένα είναι εδώ. Βάζουμε και εδώ αυτούς τους δύο άξονες και τώρα θα αρχίσουμε να βάζουμε κάποια γρανάζια που είναι τα γρανάζια του μηχανισμού. Πρώτα θα βάλουμε αυτό το γρανάζι που έχει ένα σταυρό από την κάτω πλευρά για να πατήσει πάνω σωστά εδώ που είναι το μοτέρ, θα δίνει την κίνηση. Μετά θα συνεχίσουμε από τη δεξιά πλευρά, εδώ που θα βάλουμε ένα γρανάζι που έχει στρογγυλή τρύπα στο κέντρο. Εδώ θα προσέξουμε όταν βάζουμε τα γρανάζια να ενώνονται τα δόντια του ενός γραναζιού με το άλλο. Δεξιά εδώ θα βάλουμε αυτά που έχουν τετράγωνη τρύπα. Και αυτά θα προσπαθήσουμε να κοιτάξουμε να εφάπτονται τα δόντια μεταξύ τους. Πάλι με τετράγωνη τρύπα θα βάλουμε εδώ. Βλέπετε, εφάπτονται όλα τα δόντια των γραναζιών. Εδώ στον άλλο άξονα, τον κυλινδρικό, το μεταλλικό, θα βάλουμε αυτό το μεγάλο γρανάζι. Και στον τελευταίο άξονα, εδώ αριστερά, θα βάλουμε πάλι ένα γρανάζι που έχει τετράγωνη πίστη στο κέντρο. Ωραία, βάλαμε και τα 6 γρανάζια, όπως βλέπετε είναι εδώ. Όλα εφάπτονται μεταξύ τους τα δόντια. Και το τελευταίο που έχουμε να βάλουμε είναι ένα μικρό κυλινδρικό μεταλλικό άξονα πάνω σε αυτό εδώ το γρανάζι που έχει μείνει κενό, που δεν έχει μεταλλικό άξονα. Ωραία, βάλαμε και αυτό το μεταλλικό άξονα και τώρα έχουμε το μόνο που μας μένει να κάνουμε είναι να βάλουμε το πάνω κάλυμα όλου του μηχανισμού. Θα ευθυγραμμίσουμε όλες τις οπές που έχει το πάνω περίβλημα με τους μεταλλικούς άξονες και μετά όλο αυτό θα το βιδώσουμε με 4 βίδες. Όπως βλέπετε βάλαμε και το πάνω περίβλημα, κάλυμα μάλλον όλου του μηχανισμού που θα κινεί τις προπέλες και θα το βιδώσουμε όλο αυτό
με 4 βίδες. Από εδώ και πέρα, όπως είπαμε, τα τεύχη θα έχουν αρκετά κομμάτια. Το επόμενο τεύχος νομίζω είναι τα πηδάλια του πλοίου και μετά είναι η πίσω άγκυρα που μπαίνει εδώ στο πίσω μέρος μαζί με και αυτή με μηχανισμό, με γρανάζια. Λοιπόν, βάλαμε και το πάνω κάλυμα του μηχανισμού και έτσι τελείωσε η κατασκευή του τέφου των κομματιών από το τέφος 122. Αυτά είχαμε να κάνουμε σήμερα. Είχαμε να κάνουμε αρκετά πράγματα για να φτιάξαμε όλο το μηχανισμό που θα κινεί τις τρεις προπέλες του πλοίου. Θα τις κινεί και δεξιόστροφα και αριστερόστροφα από ό,τι έχω δει. Και στο επόμενο, όπως σας είπα, θα έχουμε τα πηδάλια του πλοίου. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Αν σας αρέσει το κανάλι μας, κάντε μια εγγραφή και πατήστε και ένα like. Και θα τα ξαναπούμε πάλι με τη συναρμολόγηση του τεύχους 123. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Γεια σας.